Να, θέλω φαΐ, πίτσα. Πίτσα, να ένα τηλέφωνο. Ναι, γεια σας. Θέλω μία πίτσα, μία κοκακόλα, ένα hamburger και chicken nuggets κάνετε, Θέλω και ένα chicken nuggets. Ποιος είναι? Εγώ και όπως είπα θέλω μία πίτσα, ένα hamburger, μία κοκακόλα και ένα chicken nuggets. Ποιο chicken βέλε μαλάκα? Εγώ είμαι ένα απλό κορτσάκι. Ωραία, εσύ φύγε από το τηλέφωνο και φέρε μου κανέναν υπάλληλο πιτσαρίας. Έλα, θέλω πίτσα, πεινώ. Ή μήπως πήρα λάθος νούμερο. Πήρες λάθος νούμερο.